Λοιπόν, 4K από εδώ και πέρα. Πάμε πάλι, Στεφανάρας. Εδώ, με τον ανιψιό, Δημητράκης μου. Πάμε σήμερα να κάνουμε βόλτα, πρώτη του βόλτα με το καινούριο jet, το Ζαφύρα. Εντάξει, Ναι. είσαι ευτυχισμένος? Ναι. Αγάπη. Ωραία, πάμε Μαρμάρι λοιπόν να πέσουμε. Και πάμε Ψέριμο. Σήμερα και αύριο το πρόγραμμα έχει Τέλενδο, καψούλι κλπ. Λοιπόν, και σε 4K από εδώ και πέρα μόλις ρίξαμε Μαρμάρι δεύτερη φορά. Και αυτή τη φορά είμαστε για Ψέριμο Blue Lagoon. Να δούμε πως είναι η παραλία εκεί. Έχει έξω ένα 3-4. Πάμε να δούμε και γάστρα. Και έχουμε και τον ανιψιό σήμερα. Για πάμε να δούμε. Η γιαγιά με πηγαίνει. Θα σε δούνε. Έτοιμος? Ναι. Έτοιμος. Πάμε εδώ 2 κάβα. Στέφανος. Εντάξει Στεφανάρα, έτοιμοι? Power. Ναι, τώρα. Εδώ με τον Δημήτρη μου, πρώτη βόλτα με το καινούριο jet. Πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ωραία. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την Κάλυμνο μπροστά μας. Ναι. Στη μέση είναι η πλάτη και δεξιά είναι η Ψέριμος. Ναι, σωστά. Ο παππούς είναι έξω, μας περιμένει. Ο Στέφανος έρχεται μαζί μας σε λίγο. Ωραία. Μπορείς πιο μπροστά να κάτσεις, να κατέβω κι εγώ μαζί σου? Ναι. Μπράβο. Εδώ είσαι? Ναι. Βάζω εγώ πόδια πιο μπροστά. Εντάξει. Ναι. Νεράκι βγάζει, δουλεύει το πράγμα μας. Πάμε να σηκώσουμε λίγο ταχύτητα για να μην τρώμε νερά. Να πλανάρουμε που λέμε. Άμα κρυώνεις θα μου πεις, Ναι. Όλα πένα. Όλα πένα λέω. Τα ίδια μας τα αγγίματα. Να πάω πιο σιγά, φοβάσαι?
θάρρος μπροστά. Ναι, πάμε να περπατήσουμε. Θα το προλάβουμε. Ναι, Να τους έφυγε. δεν προλάβουμε. Α, κορμοράνος. Α, αυτός ήτανε που βούτυξε. Ξέριμος είναι εδώ. Εδώ είναι η Καλυμπτός και στη μέση η πλάτη. Τι? Ω, πάμε στο παππού για να δούμε και τα σκοινιά. Πρεσέ, πες κάτι να πούμε στη γιαγιά στο βίντεο. Ήτανε καταπληκτικά. Λοιπόν, πάμε στον παππού, να πάμε Ψέριμο και την επόμενη φορά θα έχει πιο μεγάλη βόλτα. Αφήσαμε το Δημητράκι μου, τον ανιψιό, πάμε Blue Lagoon Ψέριμος, πρώτη φορά για φέτος. Για να δει και ο Στέφανος τα σκηνιά του εκεί με το Γιασμίν. Γιασμίν μόνο, Γιασμίν! Έτσι, έτσι. Τέλεια, πήγαμε. Πρόσεχε εκεί, κολυμπάνε. Πάμε. Εδώ, πορεία. Σεριμάρα, ζωγόμαστε. Καιρό είχαμε. Όπου κάτι ρηφές. Έλα μωρή τρέλα. Έλα τα καβά. Πάμε σήμερα εκεί. Blue Lagoon. Σεριμάρα φέτος, πρώτη χρονιά. Πρώτη φορά για φέτος. Έλα, 24. Πάντα με το ζαφυράκι μου. Είτε με το ένα ή με το άλλο μαζί. Πάντα εδώ θα την έχω. Μου βλέπεις. Εντάξει, μη στεναχωριάσαι που το βλέπεις και εγώ πάω Ψέριμο. Ωραία καιρός εδώ. Τρελό αέρα. Blue Lagoon Ψέριμος, με συννεφιά, κοντεύει να βρέξει, με γιώτα απίστευτο, γνώριμα μέρη. Ξεκίνησε το καλοκαίρι, παιδιά, πάμε. Τιλάκ, 18 Πέμπτου.
κατσικούλες. Σε 15 μέρες εδώ θα γίνεται κόλας. Δεν θα μπορείς να παρκάρεις. Σου θυμίζει κάτι η παραλία? Το κλέψανε? Όχι ρε φίλε. Το ήξερα. Όλο το έχει μόνο. Κάποιος ήρθε το πήρε. Το πήρε ή μπορεί από τον καιρό να το τράβηξει? Όχι. Δεν πειράζει, απλά ένα καναδούρα το φτιάξαμε μετά. Τουλάχιστον το ξέρεις τώρα να είσαι έτοιμο. Τέλεια. Τζετ. Πάμε να πάρουμε και στεργάρα τώρα να δούμε που είναι. Ωραία είναι, ωραία για βόλτα Blue Lagoon, ψέριμος, συννεφιά, αλλά ό,τι πρέπει. Ηρεμία. Εδώ γιώτα απίστευτο. Τσιγαράκι εδώ. Άρχοντας. Μια χαρά. Ελλαδάρα. Έτσι. Σαν την Ελλάδα καμιά. Πάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα μέσα λιμάνι Ψερίμου, να δούμε και εκεί τι γίνεται. Και πίσω, να δούμε και τον πατέρα σου. Έχει ψάρια εντωμεταξύ εδώ, δεν τα κυνηγάει κανένας τώρα και είναι κάτι τέρατα από κάτω. Έλα, τα τσιμπήσουμε. Κάβησε το. Πάμε, φύγαμε. Οκ. Ωραία. Ένα. Όλα καλά, εντάξει. Να και εσύ το βλέπεις. Εσένα έχει ακόμη πιο καλή ροή που είναι όλα κούτα. Το βλέπεις λες και έχεις λάστιχο ρε φίλε. Εμένα κάνει ξέρεις ένα μπέρδεμα έτσι και καλά ότι είναι... Με τα γκάζια σου πετάει. Με τα γκάζια ναι, όχι, δουλεύει. Σημασία αυτό είναι γιατί πρέπει να ψύχεται αυτό. Green Pearl. Όλα τέλεια. Ψεριμάρα. Πήγαμε από Blue Lagoon. Πάμε τώρα προς λιμάνι Ψερίμου. Θα περάσουμε από την πλάτη. Απέναντι εδώ το Μαρμάρι. Φυλάκι εδώ της Ψερίμου. Η θάλασσα είναι τέλεια, συννεφιά άσχημη, αλλά είναι ό,τι πρέπει για βόλτα. Γέρισε να οδηγάς. Πανασάρα. Συννεφιά, ούτε να σε καίει ο ήλιος, τίποτα. Απλά. Πήγαμε από Ψέριμο. Πάμε για πλάτη. Από τη Blue Lagoon πάμε για πλάτη και μετά λιμάνι Ψερίμου μέσα. Welcome to Ψέριμο Sport. Περάσαμε Μέρμιγκα μόλις και μπαίνουμε λιμάνι Ψερίμου. Είναι ο πατέρας του Στέφανου και εδώ γίνεται πόλεμος το καλοκαίρι. Για να δούμε, έχει ανοιχτά μαγαζιά. Κάτω σκάφος του πατέρας εδώ. Ψυχαλίζει. Ρε παιδιά, ψυχαλίζει. Ο βρεγμένος λέει την βροχή δεν τη φοβάται. Τώρα αν πες κανένας κεραυνός να δεις γέλια. Εδώ.
Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε τώρα για καταμαράν καταδρομική. Πάμε να την πέσουμε εκεί. Το έχουμε πάρει από πίσω από Κάλυμνο με το Μίτσο και πηγαίναμε τάπα. Και σε κάποια φάση κάνει ένα απόνερο έτσι. Φύγαμε στον αέρα, μαλάκα, κοντούς να τα σπάσουμε όλα. Πάμε καταμαράν και μετά πάμε Γλίστρα έξω. Η Γλίστρα που είναι, εκεί στα ξενοδοχεία τώρα? Εντάξει. Θα πάμε εκεί να το βρούμε. Πάμε να παίξουμε με το καταμαράν. Τώρα που θέλω τη βάση για το κεφάλι δεν την έχω. Κλασικά. Πόσο πάει ρε φίλε?